Στην Τρελή Ροδιά να παράγουμε αρωματικά φυτά και βότανα, καθώς και παραδοσιακές ποικιλίες λαχανικών, χειμερινών και θερινών. Εφόσον τα αναπαράξουμε, τα μεγαλώσουμε, φτάσουν στο κατάλληλο μέγεθος ώστε να φυτευτούν, τα πουλάμε είτε σε παραγωγούς, βιοκαλλιεργητές, είτε σε ανθρώπους που θέλουν να φτιάξουν το δικό τους χώρο, στο μπαλκόνι τους, σε ένα κηπάκι, τόσο στον αστικό ιστό όσο και εκτός Θεσσαλονίκης. Ματάκι Σαντορίνης, να πάρουμε καπουτσίνο βασιλικό τάι αλόι με ανταγίου όγκους φλισκούνι. Πες μου που διαφωνείς να σβήσω. Φρούμπι, ρίγανο, φασκόμηλο, ελίχρυσο, ρόζα, λεμονοθύμα. Περίμενε λίγο. Και πίσω έχω το σκηνό πρασό. Θα το σημειώσω και εδώ, για να μην ξεχαστεί. Όταν είπαμε ότι θέλουμε να το ξεκινήσουμε αυτό το εγχείρημα, είπαμε ότι ξεκινάμε από εκεί, να πάρουμε παραδοσιακό σπόρο. Πήραμε τα πρώτα φυτά, ξεκινήσαμε και έχουμε φτάσει σε ένα αρκετά καλό επίπεδο, αλλά συνεχώς προσπαθούμε να προχωράμε. Πάντα η φύση μας τάιζε, μας πόντιζε και εμείς τα τελευταία χρόνια κάνουμε ό,τι μπορούμε για να τη σταματήσουμε από το να μας ταΐζει. Και κάποιοι άνθρωποι, ας πούμε, καταλάβαν ότι αυτό είναι μια μεγάλη μπίζνα. Δηλαδή, είδαν ότι αν σε κάποιες περιοχές σταματήσεις αυτό το φυσικό κύκλο και τροποποιήσεις κάποια φυτά γενετικά, αυτά δεν θα σου ξαναδώσουν την επόμενη χρονιά. Άρα ο αγρότης αναγκάζεται να πάει σε μια μεγάλη εταιρεία και να αγοράσει τους σπόρους, αντί να τους πάρει δωρεάν από τη φύση, και να είναι κάτι άλλο αυτός ο σπόρος, γιατί έχει αλλάξει γενετικά. Το DNA του έχει πειραχτεί, ώστε να μην δίνει συνεχώς. Είναι δηλαδή κάτι αφύσικο. Και έχουμε φτάσει στο σήμερα να μην υπάρχει πλέον κάτι καθαρό. Που μέχρι το 1940 όλα ήταν καθαρά. Όλα ήταν παραδοσιακά, παραδοσιακές ποικιλίες. Και τώρα έχουμε φτάσει στο αντίθετο. Να είναι μόνο υβρίδια, να είναι μόνο ψεκασμένα, να δουλεύει ο κόσμος για τις φαρμακοβιομηχανίες, για τη Μοσάντο, για οτιδήποτε. Να κάνουν διάφορα πράγματα, να μην σεβαστάει το φυτό πάνω από 5 χρόνια, όλα επίτηδες, για να τους έχεις ανάγκη. Και κατάλαβα εγώ ότι τα σπόρια είναι πολύτιμα. Μέχρι να έρθω εδώ δεν το ήξερα. Μπορείς να πας σε ένα βουνό, να έχεις τα δικά σου σπόρια και να μην έχεις ανάγκη να κατεβείς από το βουνό. Ενώ αν έχεις σπόρια από υβρίδια πρέπει να κατεβαίνεις κάθε χρόνο, να παίρνεις καινούργια σπόρια. Δεν μπορείς να έχεις την ανεξαρτησία σου. Και μαζί με την ανεξαρτησία και την ελευθερία σου που σου δίνει. Δεν έχεις ανάγκη κάποιον. Ούτε εταιρείες, ούτε κράτη, ούτε κυβερνήσεις, τίποτα. Ελάτε. Πιστεύω σε 15 μέρες να έχουμε τις πρώτες κόκκινες ντομάτες. Εδώ αν μπορείς να τον πιάσεις, νάτι, η βομβίνη. Είναι εργάτριες. Ζουνε 8 εβδομάδες. Και για 8 με 10 εβδομάδες γονιμοποιούν, δηλαδή αυτό φτάνει για την ντομάτα. Μετά πεθαίνουν. Δεν είναι όπως τις εργάτριες που κάνουν το μέλι που αναπαράγονται. Αυτό είναι για μια φορά. Είμαι ο Νίκος και εργάζομαι στην Κησαία Παργό. Όλο αυτό το εγχείρημα ξεκίνησε το 2019 και δημιουργήσαμε το βιοκοφινάκι. Είμαι ο πρώτος εργαζόμενος μετά από την απεξάρτησή μου. Είμαστε στο ψυχιατρικό νοσοκομείο της Σταυρούπολης. Έχουμε 4 στρέμματα γης και 2 θερμοκήπια, τα οποία είναι γύρω στο μισό στρέμμα. Εποχιακά προϊόντα σημαίνουν ότι δεν χρησιμοποιούμε καύσιμα το χειμώνα για να παράξουμε ντομάτα, αγκούρια
Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να αφήνουμε λιγότερο το οικολογικό αποτύπωμα. Επειδή είμαι αγρότης και καλλιεργούσα χρόνια με τη συμβατική γεωργία, με δυναμικές καλλιέργειες όπως ήταν ο καπνός, το σπαράγγι, τα ροδάκινα, έχω ρίξει τόνους δηλητήριο για να μπορέσω να βγάλω την περιοχή, επιτρεπόμενα φάρμακα φυσικά. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να κουράσω τη γη μου και να ρίχνω ακόμα πιο πολλά δηλητήρια, γιατί αποκτούσαν ανοσία τα έντομα. Εδώ βρήκα μια καινούργια κατάσταση. Είναι δύσκολη η βιολογική γεωργία. Δεν ρίχνουμε ζυζανιοκτώνα, όλα γίνονται με τα χέρια. Όλα. Έχουμε μειωμένη παραγωγή, αλλά είναι νόστιμα. Βέβαια, το συμβατικό προϊόν, επειδή το ρίχνουν πάρα πολλά λιπάσματα για τη γεύση, για το χρώμα, έτσι, δεν έχει να ζηλέψει κάτι στη γεύση από το βιολογικό. Αυτό που, η διαφορά που κάνει το βιολογικό καλύτερο προϊόν είναι ότι δεν θα βρούμε μέσα νητρικά λιπάσματα, δεν θα βρούμε δηλητήρια, δεν θα βρούμε ζυζανιοκτώνα. Μπορούμε να βρούμε όμως κάνα σκουλικάκι, καμία παπαδίτσα και διάφορα. Η νοστιμιά είναι η ίδια όμως. Η εμφάνιση όμως δεν είναι τόσο καλή όσο είναι το συμβατικό. Εδώ φέρνουμε τα βιοαπόβλητά μας. Έχουμε προσθέσει μέσα γεωσκόλικες και δημιουργείται ένα φυσικό λίπασμα. Ο γεωσκόλικας είναι μια καθαρή πρωτεΐνη που με τον ένα ή τον άλλον τρόπο τον έχουμε βάλει όλοι στα χείλια μας. Γιατί φτιάχνονται τα κραγιόν από αυτά και κρέμες. Από τα σκουλίκια. Κυρίως χρησιμοποιείται στη βιολογική γεωργία. Μέσα σε 3 μήνες αποσυνθέτει τα πάντα. Τα πάντα. Το κάνει δηλαδή αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Μέσα σε 3 μήνες. Ναι. Ολόκληρες πατάτες τις διαλύει. Απλά θέλει κόπο. Θέλουν αερισμό, θέλουν επότισμα. Έχει κόπο. Είμαστε 3 αυτή τη στιγμή εργαζόμενοι. Και κύριος σκοπός μου εμένα, εκτός από το να βιοποριστώ, ήταν να εντάξω και άλλα άτομα, αφού έχουν τελειώσει την απεξάρτησή τους, και να βιοποριστούν τίμια και καθαρά, να παίρνουν το μισθό τους καθαρά. Όταν ξεκίνησα, απλά ξεκίνησα με την νοοτροπία του πώς τα έκανε ο παππούς, η γιαγιά, ρωτούσα γιαγιάδες, παππούδες παλιά, ας πούμε, το ότι δεν ραντίζαμε, δεν κάναμε αυτό, κάναμε εκείνο, ας πούμε, έτσι μπολιάζαμε, έτσι, ρωτώντας, μαθαίνοντας λίγο από τους παππούδες, λίγο από τον πατέρα μου, λίγο από το ίντερνετ, διαβάζοντας, ας πούμε, και στην πορεία γνωρίζοντας και άλλους ανθρώπους και άλλες κοινότητες. Ήταν η κλιματική κρίση, ας πούμε, μέσα στις συζητήσεις σας? Ήτανε και η κλιματική κρίση, αλλά και η ποιότητα της ζωής μας, η ποιότητα της τροφής μας, γιατί είναι όλα αλληλένδετα, ας πούμε. Το τι τρώμε, το τι φτάνει στο πιάτο ενός καταναλωτή, περνάει από διάφορες φάσεις. Και έχει μπει πολύ βιομηχανοποίηση, λόγω του ότι, είμαστε και περισσότεροι, άμα τα βάλουμε κάτω και στατιστικά και με έρευνες κτλ. Αλλά σίγουρα ήταν και η κλιματική και η ποιότητα της τροφής και η ποιότητα της ζωής. Όλα αυτά μαζί. Παραδειγματικά, έχω μία μονοκαλλιέργεια, ας πούμε, καρύδια. Έχω ένα έντομο, έχω έναν εχθρό, ο οποίος εγώ του δίνω το περιβάλλον να αναπτυχθεί, να πολλαπλασιαστεί και να γίνει ο πληθυσμός του, αφού του προσφέρω, είναι εξενιστής, του προσφέρω το έφορο έδαφος.
Ενώ αν έχω, ας πούμε, μία πολυκαλλιέργεια, θα έχω και άλλα έντομα και άλλους που μπορεί το ένα να τρώει το άλλο, να είναι στην τροφική του αλυσίδα. Το πρόβλημα δεν θα είναι τόσο έντονο, γιατί, ένα παράδειγμα τώρα έτσι είναι αυτό, το πρόβλημα δεν θα είναι τόσο έντονο γιατί θα υπάρχει βιοποικιλότητα και στα έντομα τα οποία υπάρχουν, ας πούμε, στο κτήμα και στα φυτά που μοιράζονται μεταξύ τους τα πάντα, από το άζωτο, από το νάτριο, από το κάλιο, από το οτιδήποτε. Υπάρχουν και δέντρα και φυτά και χλώες τις οποίες σπέρνουμε, ας πούμε. Εγώ έχω σπείρει, ας πούμε, τριφύλι, έχω σπείρει βίκο μέσα, τα οποία είναι άζωτο-δεσμευτικά φυτά, τα οποία στην ουσία δεσμεύουν το άζωτο από την ατμόσφαιρα και το αποθηκεύουν κάτω στις ρίζες τους. Κόβουμε εμείς αυτό που έκανα τώρα πριν έρθετε, όταν μεγαλώσει αυτό το συγκεκριμένο χόρτο, αυτό που πέφτει κάτω γίνεται άνθρακας. Το ψωμί και το νερό για τον άνθρωπο είναι το άζωτο και ο άνθρακας για τα φυτά, για τα δέντρα. Εγώ παράλληλα, ας πούμε, έχω προσθέσει μέσα κακίες, σοφόρες, κουτσουπιές που είναι δασικά δέντρα, τα οποία είναι επίσης αζωτοδεσμευτικά, τα οποία επίσης τα έχω προσθέσει όχι για να πάρω κάποια παραγωγή, αλλά για να μου προσφέρουν άζωτο και διάφορα άλλα στοιχεία που εκάστοτε, ας πούμε, έχει ελαιάγνωση, έχει διάφορα πράγματα που μπορείς να προσθέσεις, όχι απαραίτητα για να πάρεις καρπό, αλλά το κάνεις για να μην φέρεις χημικά λιπάσματα, το οτιδήποτε μπορεί να χρειαστεί μια παραγωγή μέσα στο χωράφι και ταυτόχρονα δημιουργείς και οργανική ουσία. Δεν ξέρω, ίσως αν μιλάω τώρα πιο πολύ προσωπικά, γιατί για μένα είναι και ένα όνειρο, να δημιουργηθεί ίσως σε ένα μικρό χωριό, δεν θέλω απαραίτητα να το πω κοινότητα, με 5, 6, 7 ανθρώπους που να το δουλέψουμε και παρέα, ας πούμε, όλο αυτό και να έχουμε την αυτάρκειά μας, την αυτονομία μας, αλλά και να προσφέρουμε όπου μπορούμε σε κοντινή ακτίνα μια ποιοτική και καλή τροφή. Το εγχείρημα ξεκίνησε το 2013 μέσα σε ένα πολύ διαφορετικό πολιτικό, κοινωνικό και οικονομικό πλαίσιο της χώρας και των ανθρώπων της. Υπήρχε μια πολύ έντονη κινητοποίηση αντιμνημονιακή. Ο κόσμος ήταν στο δρόμο και έψαχνε να βρει διεξόδους στην πολιτική, οικονομική και κοινωνική κρίση. Το πρώτο εγχείρημα αφορούσε την αλληλέγγυα συγκομιδή ελιάς. Είχαμε κάνει ένα κάλεσμα σε ανθρώπους που είχαν χωράφια ελαιόδεντρα και ήταν παρατημένα, να πάμε να τα τριγύσουμε, να κατεβάσουμε τις ελιές και με έναν αλληλέγγυο και συνεργατικό τρόπο να μοιράσουμε την παραγωγή του ελαιολάδου που προέκυπτε από αυτές τις δράσεις. Έτσι λοιπόν ξεκίνησε να μορφοποιείται και η ιδέα της ομάδας αλλά και οι δράσεις της ομάδας. Ακολούθως μας παραχωρήθηκε ένα κομμάτι γης στη Νέα Ρεδεστό που είχε και ελαιόδεντρα, είχε και γη και ξεκινήσαμε να καλλιεργούμε και να συζητάμε για την αυτάρκεια και για την καθαρή τροφή. Καθαρή τροφή σημαίνει τροφή που δεν έχει χημικά, χώμα που δεν έχει χημικά και επίσης τροφή η οποία δεν έχει περιβαλλοντικό αποτύπωμα, δεν έχει έρθει δηλαδή από πολύ μακριά, αλλά παράγεται πολύ κοντά στον τόπο κατανάλωσης. Εδώ πέρα έχουμε κάνει κάποια παρτέρια σε συνεργασία με τον ερασιτέχνη Ηρακλή, με το ΓΣ Ηρακλή, για να απασχολούνται τα παιδάκια και να έχουν σε επαφή με τη φύση και με τη σωστή διατροφή. Εδώ τα παιδιά ήρθαν την προηγούμενη Κυριακή και φυτέψαν, είναι 15 ημερών αυτά τα φυτά που βλέπετε. Ο σκοπός μας είναι ότι όταν θα έρχονται τα παιδάκια να μπορούν να έρχονται εδώ πέρα, να κόβουν λίγα ντοματίνια, να υπάρχει μια παραγωγή, ώστε να παίρνουν, να τα πλένουν, να τρώνε, να δουν πώς είναι να παίρνεις κατευθείαν από τη φύση και να τρως. Από εκεί στο βάθος έχουμε κομποστοποιητές. Ό,τι χόρτα μαζεύουμε, ό,τι περισσεύουν από τα λαχανικά που καθαρίζουμε στο χώρο μας όταν κάνουμε μεταποίηση από τις ανακτήσεις μας. Τα φέρνουμε εδώ πέρα και γίνεται χώμα. Αυτό είναι το καλλιεργητικό μας εγχείρημα, το οποίο θέλουμε να ανοιχτεί στην κοινωνία, να ανοιχτεί στη γειτονιά, να έρχονται εδώ οι γονείς, να έρχονται εδώ τα παιδιά, να ασχολούνται με τη φύση και μέσα σε ένα αστικό τοπίο, ας πούμε, να υπάρχει και κάτι το οποίο είναι παραγωγικό και βοηθάει τη διατροφή.
δίσυρο, μια σαλάτα, ένα κόκκινο μήλο. Συνολικά υπάρχουν 280 καταστήματα, γύρω στους 200 εμπόρους, οι οποίοι διακινούν φρέσκα φρούτα και λαχανικά. Οι ποσότητες είναι γύρω στους 600 με 800 τόνους ημερησίως για τα φρούτα και τα λαχανικά και γύρω στους 600 τόνους κρέατος την εβδομάδα. Έχουμε μια επισκεψιμότητα, υπολογίζουμε, κοντά στα 2.000 φορτηγά ημερησίως και γύρω στους 5.000 ανθρώπους οι οποίοι κυκλοφορούν στις εγκαταστάσεις μας κάθε μέρα. Είναι πολύ σημαντικό το θέμα του χρόνου που είναι τα προϊόντα κατάλληλα για εμπορία. Αυτό είναι. Και επειδή αυτά τα προϊόντα όλα είναι ευαίσθητα στον χρόνο, δεν έχουν μεγάλη διάρκεια ζωής, όσο κι αν χρησιμοποιούνται πληκτικές εγκαταστάσεις κτλ. Στην αποθήκευσή τους ή στην μεταφορά τους, παρόλα αυτά, οι χώροι που έχουν εδώ οι έμποροι είναι μικροί, γιατί τους ενδιαφέρει να έχουν πάντα top ποιότητα και μεγάλη ποσότητα. Άρα έχουμε το φαινόμενο προϊόντα τα οποία βρίσκονται κοντά στη λήξη τους εμπορικά, γιατί μετά από εδώ θα πρέπει να μπορέσει να μείνουν και στο ράφι του μανάβη ή του αντίστοιχου ενδιάμεσου έμπορου, ώστε να τα διαθέσει αυτός 3, 4, 5 μέρες για να μπορέσουν να πουληθούν. Όταν λοιπόν δεν έχουν αυτή τη διάρκεια ζωής, οι έμποροι είναι υποχρεωμένοι να αδειάσουν τα ψυγεία τους. Και παρότι αυτά τα προϊόντα είναι κατάλληλα για διατροφή, μέχρι τώρα πετιόντουσαν. Σε αυτό επάνω βασίστηκε η δράση που έχουμε αναπτύξει από το 2018, η δράση διάσωσης της τροφής, social plate την είχαμε ονομάσει, όπου ζητάμε από τους εμπόρους να μας παραδίδουν τα μη εμπορεύσιμα προϊόντα. Σε αυτό το χώρο καθημερινά δεχόμαστε τα προϊόντα, τα μη εμπορεύσιμα αλλά βρώσιμα προϊόντα των εμπόρων, γίνεται η διαλογή και στη συνέχεια αναμένουμε τους φορείς να έρθουν να παραλάβουν τις ποσότητες που τους ενδιαφέρουν. Από το 2018 που ξεκίνησε αυτή η δράση μέχρι και σήμερα έχουμε παραλάβει από τους εμπόρους σχεδόν 2.000 τόνους φρούτων και λαχανικών, από τους οποίους έχουν διασωθεί περίπου 1.500 τόνοι και έχουν προσφερθεί σε κόσμο που έχει ανάγκη. Τα ανασυσκευάζουμε και τα διαθέτουμε σε δράσεις επισιτισμού των ευαίσθητων κοινωνικών ομάδων, από συσίτια εκκλησιών μέχρι αυτόνομες κουζίνες που έχουν πραγματική δράση στο πεδίο και σιτίζουν άπορους ή πρόσφυγες ή οτιδήποτε άλλο. Ανθρώπους βασικά που δεν έχουν δυνατότητα εύκολης πρόσβασης στη συντροφή και έχουν ανάγκη να διατραφούν. Η βελτίωση των συγκοινωνιών έχει βοηθήσει στο να έρχονται πιο εύκολα προϊόντα από μεγαλύτερες αποστάσεις. Αυτό που λέμε αποτύπωμα άνθρακα του προϊόντος είναι σημαντικό περιβαλλοντικά, όμως θα πρέπει να διαμορφωθεί και η αντίστοιχη καταναλωτική συνείδηση, έτσι ώστε να μειώνεται αυτό το αποτύπωμα. Είναι προφανές ότι ο έμπορος, εδώ ο δικός μας, δεν θα ήθελε να του έρχεται από μακριά το προϊόν, διότι όσο μεγαλύτερη είναι η απόσταση, τόσο μεγαλύτερη θα είναι και το κόστος για αυτόν, η τιμή που θα αγοράσει το προϊόν και αντίστοιχα θα το πουλήσει μετά σε πιο μεγάλη τιμή, αλλά θα δυσκολευτεί και να το πουλήσει. Δεν είναι λοιπόν θέμα επιλογής των εμπόρων εδώ αυτή η ιστορία. Είναι καθαρά ζήτημα συνηθιών του καταναλωτή, πότε και πώς ζητάει τα μη εποχιακά προϊόντα, τα οποία σίγουρα τα μη εποχιακά όλα δεν θα έρθουν από την περιοχή που είναι κοντά. Εμείς έχουμε την τύχη να είμαστε δίπλα στον κάμπο της Κεντρικής Μακεδονίας, που παράγει πάρα πολύ μεγάλη ποικιλία και μεγάλες ποσότητες φρέσκων φρούτων και λαχανικών. Παρ' όλα αυτά όμως έχουμε περιόδους όπου έχουμε εισαγωγές και σε βασικά προϊόντα. Δηλαδή μας έρχεται πατάτα, έτσι. Κάνουμε εισαγωγή από πατάτα. Κάνουμε εισαγωγές, όπως σας είπα, από ντομάτες, από μήλα. Ο κόσμος είναι άπλιστος.
Όταν ένας άνθρωπος θέλει ντε και καλά, ας πούμε, να φάει μέσα στο καλοκαίρι πράσα ή κάστανα μέσα στο καλοκαίρι, ή θα τα πληρώσει χρυσάφι γιατί δεν ξέρω από πού θα είναι συντηρημένα και αποθηκευμένα, αλλά δεν θα πάρει τη γεύση που είναι αυτά τα υλικά χειμωνιάτικα ως συνήθως. Ξεκινώντας από αυτό, μπαίνουμε σε μια διαδικασία που λέμε ότι ναι, η κουζίνα είναι εποχιακή. Αν δεν δουλεύεις εποχιακά υλικά, δεν θα πάρεις ούτε τη γεύση, τη μέγιστη γεύση, και δεν θα πάρεις και το καλύτερο αποτέλεσμα. Βέβαια υπάρχει τρόπος που μπορεί να τα συντηρήσεις. Υπάρχουν καταψύχτες, υπάρχουν 1002 πράγματα. Υπάρχουν συσκευασίες βάκουμ, υπάρχουν βάζα, 1002 όπως υπήρχαν ανέκαθεν. Η ουσία των πραγμάτων είναι διαφορετική. Είναι ότι με το πέρασμα του καιρού ο κόσμος χάνει την εποχικότητα. Τρομερά μεγάλο πλήγμα, γιατί είναι ένα ντόμινο γευστικό, οικονομικό, το οποίο ανεβάζει το κόστος και το τελικό αποτέλεσμα δεν είναι αυτό που πρέπει να είναι. Δηλαδή να έχει μια γνήσια καθαρή γεύση στο πιάτο του. Μπορείς, αν θέλεις, να έχεις σπαράγγια όλο το χρόνο στη διατροφή σου. Υπάρχουν πάρα πολλά. Το αβοκάντο που είπες. Βέβαια έχουμε αβοκάντο Κρήτης πλέον. Ναι, εντάξει, εγώ δεν λέω όχι γιατί χρησιμοποιείς αβοκάντο. Εγώ λέω όχι γιατί δεν έχεις ενημερωθεί ότι όλο αυτό το πράγμα έχει άσχημο αποτύπωμα. Καταστροφικό αποτύπωμα. Όταν, ας πούμε, τώρα παίρνεις σπαράγγια από το Περού, κάτσε και σκέψου για να έρθουν τα σπαράγγια από το Περού ή τα λάιμα, ας πούμε, από τη Βραζιλία, πότε έχουν ξεκινήσει, πώς έχουν συντηρηθεί, πώς έχουν μεταφερθεί, τι κόστη βγάζουνε, τι κέρδη βγάζουνε και γιατί γίνεται όλη αυτή η διαδικασία. Αν σκεφτείς, ας πούμε, ότι αντί για λάιμ μπορεί να χρησιμοποιήσει μοσχολέμονο. Ποιος ξέρει το μοσχολέμονο και πώς χρησιμοποιεί το μοσχολέμονο είναι άλλο κεφάλαιο της ιστορίας. Αλλά όχι, οι άνθρωποι πλέον δεν έχουν πάρει είδηση ακριβώς τόσο καλά τι γίνεται. Ένα από τα βασικά κριτήρια επιλογής των προϊόντων στο Eclectic είναι, πέρα από το άμα είναι κοντά μας, άμα είναι από προϊόντα συνεταιρισμών αλληλεγγύου εμπορίου, και η ποιότητα αυτού. Όσο δυνατόν πιο ελεγμένα, να το πω. Ο κόσμος, ο οποίος αγείται καθημερινά, έχει κάποιες ανησυχίες όσον αφορά την ποιότητα των προϊόντων που προσφέρουμε. Ξέρει ότι ενδιαφερόμαστε κι εμείς σχετικά με το πώς παράγεται ένα προϊόν. Μπορούμε να ελέγξουμε με κάποιο τρόπο, ρωτάμε τους παραγωγούς σχετικά με τον τρόπο παραγωγής πολλές φορές. Οπότε είτε είναι ένα βιολογικό προϊόν το οποίο έχει μια πιστοποίηση και μπορείς να το εμπιστευτείς, είτε δεν έχει μια βιολογική πιστοποίηση, αλλά επειδή υπάρχει προσωπική επαφή, υπάρχει εμπιστοσύνη, μπορούμε και προωθούμε τέτοια προϊόντα σε ανθρώπους που έχουν ανησυχίες, περιβαλλοντικές, ανησυχίες σχετικά με το τρόπο παραγωγής, από πού έρχεται η πρώτη ύλη ή οτιδήποτε άλλο τέτοιο. Η εμπειρία έχει δείξει ότι όποτε έχουν δημιουργηθεί κάποιες ομάδες παραγωγών άτυπες, ώστε να παράξουν ένα προϊόν τοπικό, με ελεγχόμενες συνθήκες, να το πω, αυτό το προϊόν έχει πουληθεί, έχει φύγει, δεν έχει μείνει στάσιμο. Υπάρχει κόσμος ο οποίος θέλει προϊόντα τα οποία είναι ελεγμένα, χωρίς μια πιστοποίηση βιολογικού, βιοδυναμικού ή κάτι τέτοιο. Μια πιστοποίηση ότι ναι, είναι ένα προϊόν το οποίο παράχθηκε με συγκεκριμένους όρους, με υγιείς τρόπους, δεν έχουμε επιβαρύνει το περιβάλλον, δεν έχουμε επιβαρύνει την υγεία των κατοίκων, δεν έχουμε επιβαρύνει τους παραγωγούς τους ίδιους. Και κατά συνέπεια δεν επιβαρύνουμε και την υγεία των καταναλωτών. Το καταναλωτικό κοινό, μόνο άμα ζητάει προϊόντα τέτοια, θα μπορέσει κάποια στιγμή όλες οι τοπικές κοινωνίες να παράξουν τέτοια προϊόντα. Αλλά βέβαια, όταν δεν μας ενδιαφέρει καμιά φορά το τι είναι ένα προϊόν και μπορεί να αγοράζει μια ελιά η οποία είναι εισαγόμενη δεν ξέρω εγώ από πού, χωρίς κανέναν έλεγχο ή με ελάχιστους ελέγχους, τότε δεν πρόκειται να αλλάξει κάτι. Πρέπει να υπάρχει μια συνείδηση πιο έντονη, πιο δραστήρια, ώστε ο κόσμος να ζητάει προϊόντα πιστοποιημένα.